Όσοι είναι φαν της Πάτη, να ακούσουν προσεκτικά. Φορέστε τα γυαλιά σας. Ανοίξτε τα αυτιά σας. Αυτά που θα δείτε και θα ακούσετε ούτε στην πιο τρελή σας φαντασία. Είμαι όμορφη! Oh my god! Μανούλη πιτσιρίκα, Πώς γίνεται με τέτοιο σώμα να είμαι μαμά? Η Πάτη επιστρέφει με ολοκαίνουργια συναρπαστικά επεισόδια που θα φέρουν τα πάνω κάτω στην πιο όμορφη ιστορία. Όλες οι ευχές των ανθρώπων που αγαπώ θα γίνουν πραγματικότητα. Ο έρωτας της ζωής της, ο Ματίας, θα περάσει σε δεύτερη μοίρα. Θέλω να γυρίσω στον Νότο, μαμά. Γιατί θα υπάρξουν πολλοί που θα πολιορκούν τη γλυκιά Πάτη. Λούκας! Όμως εκείνη θα περιμένει τον πρίγκιπα του παραμυθιού και θα τον βρει. Μα πρίγκιπά σου. Η ζωή της θα μεταμορφωθεί μαγικά. Σε αγαπώ πολύ, πρίγκιπα. Όλοι θα ζήσουν απίθανες στιγμές στον ολοκαίνουργιο δεύτερο κύκλο επεισοδίων. Έγινα η Wonder Woman. Πράκτορας 99. Κατκούμαν. Βιονική γυναίκα. Αλλά μόνο μία θα ζήσει το παραμύθι. Βλέπω μια χαρά. Η Πάτη. Δεν έχω πια σιδεράκια. Γιατί η Πάτη είναι μία και δεν μοιάζει με καμία. It's a miracle. Το κορίτσι φαινόμενο που αγαπήθηκε όσο κανένα στον κόσμο επιστρέφει. Είναι απίστευτο. Κάντε υπομονή μέχρι τη Δευτέρα 3 Οκτωβρίου στις 5 το απόγευμα. Τότε αρχίζουν τα νέα επεισόδια. Πάτη, η πιο όμορφη ιστορία. Η μαγεία συνεχίζεται. Η συνέχεια είναι απλώς μαγική.